Άγιος ο Θεός, Άγιος Τυρός, Άγιος ο Θανάτος ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Τυρός, Άγιος ο Θανάτος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Τυρός, Άγιος ο Θανάτος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νύχτα και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Δάσκαλος Ματίας ημών, Δέσποτας πρώτης αμυνίας ημών. Άγιε Επίσκεψε και Ιησού ασθενείας ημών, ένα και τον ματός, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθάτε βασιλείας σου. Γεννηθείτε τα σαλιμά σου όσων ουρανών και της γης, των άρτων ημών των πλούσιων δώσει εμείς σήμερον. Και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ανάγκης ημάς τους πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι φες την βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και εξ αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα πηγάτα του Ρούσου σώτερα να πασών. Λάτων αυτά στην μακαρία του την παρασυφή λαντροπέη. Στην κατάπαυση του Κύριε, πάντες οι Αγίους αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος σου πάγεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας Των αιώνων αμήν. Η μόνη αγή και άχραντος παρθένος, η Θεοναφράτος και ίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε, τα ψυχάς των δούλων σου. Λέησον εμάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός μετά ως επάξον και λέησον. Κύριε Λέησον. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Έτσι Θεό πέραν επάξον βηγός και μερδός του Θεού, Κωνσταντίνου Χρήστου και υπέρσκο δυνατό από και βέλημα που στον διακούσεων, όπως Κύριος Θεός τα ψυχάς αυτών ένθα ειδεί και αναπαύοντα εκ Θεού. Κύριε Βασιλεία του νόμου και αύξηση των αμαρτιών παρ' Χριστό του θανάτου Βασιλείου και Θεού με τη σώματα του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός του άνθρωπου των διάβολων καταργήσας τη ζωή του κόμμης του Δεσέμερος, αυκράβα ψεγάς και μημένων δούλων σου Χρήστου, Κωνσταντίνου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χοερό, εν τόπο αναψύξεως εν θα πέδα ουρδίν και σφραγμός, αναμάρτημα του πραυτών πραχθέν εν λόγω έργου διανία, πως αγαθούς άρκος Θεός συγχώρησον, ότι ποιος άνθρωπος ορίζει και αμαρτής, σιγαρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει δικαιοσύνη στον αιώνα και νόμος αλήθεια. Κύριε δεηθόμεν, Κύριε Λέησον. ότι σε ανάσταση και αναπτυχημένων δρόσου, Κωνσταντίνου και Χρήστου, Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα βέβαιος άσκοπα και το Παναγίο και το Θεό Πνεύμα του νυν και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευχαριστούμε στην Κύριο Θεό ημών του και ευθύσε την σεύση μου ταύτην ημέραν ήγαγες ημάς και ποινίκαινο την σύ αναμέλψε το ευεργέτη και σωτήρι ημών. Ιδού γάρου και άρχοντες ημών και πάσα γεναγωγία λαού και τούτο συναρθέν της ανάμνησιν επιτελούμεν έργου θαυμαστού και μεγάλου. Ο η δεξιά σου ηργάχατο εν τες ημέρες ημών εις ένδειξιν ότι η μέρα Κυρίου επί πάντα υβριστήν και υπερήφανον και η μέρα επτώσεως και υψηλών και μετέωρον ουκτούς γάρ εν δόξους τετάραξες με τα ισχύος και τους φιλούς τα ηρίευρη σέδεψας με τα δυνάμεως. Για τούτο Κύριε σήμερον της ανεσεώς σου πλήρης ημών πάσα η γη και εν ευγνωμοσύνη και αγαλιάση βοόμεσαι τα σοδού σου Κύριε γνώρισεν ημίν και τα στρέβου σου δίδαξον ημάς. Νομοθέτησον ημάς εν τη οδό σου και οδήγησον πάντα σου άρχοντα και των λαών επί την αληθειά σου ότι πολλοί και ποθεν ηγεχθή ημών και μακάριος ο λαός σου έστι βοηθός Κύριος Θεός αυτού. Έτσι δε και υπέρ των ψυχών των μαρτύρων αδελφόνιμων δεόμεθα σου των τε ελπολεέμων πεσόντων, των τε ανελευθέντων και των εν μαλωσία και εξορία τελειωθέντων ή να βλιστώσουν την αγαθή και να παύσονται με τα δικαίων και ή να τα οστά αυτών ως βοτάνι αναρτήλοι όπως οι τεζόντες και οι επί ελπίδη αναστάσεων και κινημένοι ευχαριστήρων ένων και δοξολογίαν σοι αναπέμπομεν το κρατεού βασιλεί το αιώνων σε αιώνας. Αμήν. Δόξα σου Θεός ημών, και τρών και ζώντων εξωτερικών αγώνας του βασιλείας και ανάστασης.
Αναστάσει νεκρόν Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμα και αυτού Μητρός, των Αγίων Δόκος των Παναποστόλων, των γνωσίων και των φόρων πατερμών, των Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου Φιλαθλάδου του ημέρου και πάνω των Αγίου Τασπικάους εξημών κατάντων δούλων αυτού, εν σκηνές δικαίων τάξεν κόλπης Αβραάμ να παύσε και με τα δικαίους μαρτυρής ημάς δερίσους αγαθός Λάδος. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστον και εμείς αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη, αιωνία σας η μνήμη. Όλοι μαζί. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Όλοι μαζί. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Βασίλη. Κάτι πρέπει να κάνει έτσι. Χρόνια πολλά και Ραφαριά. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά.